Έτσι. Ψυχούλες. Κάτσε γιατί είναι ένας γύφτος. Άστα, δεν πειράζει το γύφτο. Άστα να το γύφτο, επειδή σου είπε άλλος το άλλο. Άστα να θα ηρεμήσεις και αυτός να το βάλεις μέσα. Έλα, έρχεται τα σκούρδια, πλάκα. Αχ, Χριστέ μου. Έλα ματάκια μου. Το καλύτερο σέρφινγκ κάνει αυτός. Ματάκια μου. Καλημέρα.